Για να είμαι λέει, δεν πιστεύω να αγωγεί. Καλώς. Μπράβο! Δεύτερο λεπτό. Χάζει φέτος πρώτος σκόρερ. Αν έχεις μολικούς ρε φίλε έτσι. Ψυχολογία να ανοίξει, να μην σε παίξουν κλειστά και σε ζωήσουν είναι όλα. Πρέπει να κάτσω με την ατζίντα. Έκανε φάουλ ο δικός μας. Στο βήμα πάνω τον βρήκε στα πόδια. Η νίκη φεύγουμε 4, 4 και 5. Μπράβο, μπράβο, έλα πάνω, άιζε!
Άντε ρε Σάβα, είχα στο γκολ. Το δικό μας το γκολ, ποιο γκολ? Ψέματα σε πω. Κατσάβας. Εγώ με αυτά ψέματα δεν κάνω. Μου άρεσε ότι τον βλέπεις εδώ αριστερά. Τι θέση μπορεί να παίζει? Είναι τι θέση παίζει, μάλλον δεξί χαφ. Εδώ τον βλέπεις. Μέση και πάνω. Ποιος είναι με το χέρι κρεμασμένο στον πάγκο? Ο Μίμης. Ο Μιμής. Ναι. Στον ασκό χτύπησε. Ναι, έσπασε. Χειρουργείο. Χωρίς στο κύπελο. Στο κύπελο. Το κύπελο δεν είναι. Ναι, ρε, έβγαλε το ομοπλάτη. Χειρουργείο. Στον ασκό θυμάμαι το έβγαλε το μάτς κανονικά. Δεν είχε φάση. Όχι, όχι, όχι. Φαντάζομαι ενημερώθηκες ότι δεν σου είπα ψέματα. Τι ψέματα, πότε πήγε? Στο δεύτερο λεπτό. Κατσάβας. Και 35 άρχισε, εγώ στη σέντρα μπήκα. Έκανε χειρουργείο, ρε. Ναι, ναι. Εκεί δεν μπαίνει αλλιώς, δεν είναι όπως ο ώμος να το βάλεις. Α, δεν είναι όμως. Όχι, όχι, ομοπλάτη πίσω ήταν. Εντάξει, καλά ρε, ένα μήνα έξω. Δεν είναι δηλαδή, σαν να έχει μια θλάση. Έξω! Μη φοβάστε! Άιντε! Μη φοβάστε! Μη γυρίσει! Άντε, έλα μπείτε, πρώτη! Σουλάκι πιο γέρα. Βάλε την μπάλα! Μπράβο. Όχι ρε φίλε. Το τσίκιμα θα το έκανε πλασάρισμα. Εκεί! Μπράβο! Άντε! Άντε βρε μαλάκα από το πάτο σου! Άντε βλάκα! Όλες φωνάξουν λίγο άκρος με τούτο! Μην πέφτεις, μην πέφτεις! Δυνατά έλα παίξτε ρε! Πάμε ου! Μπράβο, πάμε! Πάμε καιρά ρε, άντε! Μας πήρε τα αρχίδια τώρα αυτή. Μπορεί. Μπορεί. Βασίλη, δικό σου, Βασίλη! Παίξε, Βασίλη, γρήγορα! Τι μπέκασε. Μας τρελάνει. Ο διαιτητής είναι 5 μέτρα από τη φάση, ο υπόπτης είναι 25 και γυρνάει και το δείχνει, λέει τι να δείξω. Και για το πλάγιο. Κάτσου Ξέρεις, είχα μια σεντερφοράρα στη Γαμαθνική από την Ευκαρπία. Δεν είναι κανένας δυο.
Ευχαριστώ, Φαναντέρη. Μπράβο! Πάμε, πάμε, πάμε! Σφύρα! Δεν βάζει ρε παλιόπουστα! Σφύρα μια φορά βρε Καραγκιόζη! Τι ήταν αυτό? Ο Ντραυγύρης ο τύπος. Προφανώς. Αυτό είναι καλό, καλό να φάσει. Αυτό είναι καλό, καλό στην καρδιά. Πιο κοντά, πιο κοντά, πιο κοντά, αγκαλιά πάτε. Γιάννης! Μπράβο! Γρήγορα όταν είναι αργάνω του άμυνα. Σε τέτοιες φάσεις δεν χρειάζεται να πάει μπάλα στο δεξί μπακ να το χτυπήσει το πλάγιο. Βασίλη, μην την κουράσει. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο, μπράβο, πάμε, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πειράζει Βασίλη το εκεί, δεν πειράζει. Βασίλης είναι, δεν μπαίνεις στο βέι. Σε story. Ωραία, ρε, μαζί μου. Πίεσε, πίεσε! Μπράβο ρε Ψάκη, μπράβο! Εμένα με είπανε ότι καλά μπουρμπάρ. Ποιος? Γύρισε το 2 μήνες του μαζί μου να πάρουμε την μισή, αυτό ήταν 4.000. Τώρα μπορεί να τα φυσικώ, βλέπεις έμενα. Αλλά έχει τη συνήθεια. Αλλά δεν θα πάω. Γύρισε μια μέρα σε μια κόλλη του 500 γκόλες. Ένας με 4 είναι. Ανεβείτε λίγο εδώ σε βοήθεια. Το καλύτερο μπορούσε να πάρει. Έλα και κάρτα είναι! Άιτε και κάρτα είναι!
Άντε τώρα σιγά σιγά. Κάνει 2-0 ο Γιούρα Μουστάφου. Όπως είναι η Καρπία με το κύπελλο. Πέτρος και τέρμα σου! Μέσα είναι. Ναι. Ακριβώς έτσι που είπες. Λάει το τυχός. Τι γίνεστε! Τι λέει ρε μαλάκα άνθρωπος. Τι εφεύρεση έκανε. Να μην γυρίσεις, να μην γυρίσεις. Εκεί, να μην γυρίσεις. Άντε παίξε με μαλάκα! Φάξ' το! Φάξ' το! Άιντε! Άστο! Παίξε λίγο πάνω! Άιντε, αλλά μην πατρούς την ώρα πέφτουνε κάτω! Ήρθα με κάτι μου λέει. Πώς έλεγα αυτό είναι το κεντρικό κύπελλο. Έχει από εκεί απέναντι. Εδώ στο κέντρο τώρα τι είναι. Να πάμε άλλο ένα πριν το μύθο. Πάμε! Έχεις αυτό που ξέρετε. Μπράβο! Μπράβο, πάμε! Πάμε! Εδώ κλείσε! Μπράβο ρε Καρέ! Πάνω στην ασφάλεια! Ένας θα βγει! Ωραία πάση. Μπράβο! Πάμε Κωνσταντίνε, πάμε αγόρι μου! Παρά, χωρίς φάουλ! Εκεί, εδώ κλείστε!
Πάμε ρε Πέτρο! Μπράβο. Τι ρε! Όταν φώναζε μπάλα μέσα στο γήπεδο. Εκτός άμα διαβάζει το μέλλον αυτός καλά. Ωραίο. Καλιά! Έτσι! Πάμε, πάμε! Έχει γαμίσει στο πέρα αυτό. Γέρι! Είναι. Είσαι. Εσύ οι διαδικοί σε δουλεύουν ρε μαλάκα, τις πάρεις και κάνε πίσω. Με το κάμα του. Άλλο γήπεδο τσουλάει. Το γήπεδο είναι που τσουλάει, όχι τώρα. Ναι, καλά. Πάμε τέμπε. Καλημέρα ρε μαλάκα. Τώρα έπρεπε να είμαστε σαν στα μάλγαρα. Άντε, έλα αυτό έκανα, δεν το άκουσα. Έλα ρε μαλάκα. Μαζί σου Το γκολ ήταν ωραίο πλαϊνό, ζήτητος. Ήταν η γωνία που πήγε, ήταν δύσκολο, ξέρεις. Έχω βάλει και το ξέφτω εκεί τώρα, αλλά τελειώνει τα σαφρία. Γιατί τους δίνεις και δικαίωμα τώρα. Πήρε. Ναι, τώρα μας ζαλίζουν χωρίς λόγο εδώ. Επίθεση ακόμα μια ευκαιρία δεν κάνανε, μπύρι. Απλά μείνονται για... Ναι, στο μηχανάκι έτσι γίνεται κάποια φορά. Θα σε κρατήσει για τέτοιο. Θα σε κουβαλήσουμε. Είσαι και θέμα εύκολα. Ρε Κυριάκο. Χωρίς φάουλ. Πίεσε! Μπράβο, πάνω! Ωραία, μπράβο.
Ο άλλος από εκεί δεν διαμαρτύρεται που είναι στη φάση, εσύ από εδώ το είδες ότι είναι έξω. Ο αρχηγός είναι στη φάση μισό μέτρο και δεν διαμαρτύρεται. Το είδε ο άλλος από τη θύρα 2. Χωρίς φάουλ, χωρίς φάουλ. Καλή σέντρα είναι. Αγόρι μου εσύ, πόσες έχουμε βάλει ακόμα άλλα γκολ. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Ναι ρε, πλάσαρε τώρα ρε αγόρι μου να τελειώνει. Πλάσαρε τώρα να τελειώνει. Έσπασε την μπάλα τώρα. Δεν χρειαζόταν ρε, πλάσαρε και τελείωσε. Τους αδειάζεις όλους, βγαίνεις βόρος. Η δυο δική μας έδειξε. Η επαφή ήταν σε δικό μας, δεύτερο. Ναι, η δυο δική μας. Εγώ κατάλαβα κόντρα και νόμιζα μαμικικό. Ανέβα Παρασκευό, ανέβα! Πέσε, πέσε! Ας μαλένει! Σειρά, Καλό, Ήταν, πρέπει να ήταν. Πάμε στην Κασία. Είχα μας πολύ 11. Δεν μπορεί να την παίξει. Εννοείται. Περνάει. Όλοι χαμάνε, με το στόμα χαμάνε. Τώρα, έτσι, με το πόλο όλοι χαμάνε. Κάρα πρώτο, κάρα! Κάρα! Παραμιλάνε. Δεν είναι, δεν είναι. Δύο είστε, μιλήστε! Τόπινε πάνε, τόπινε πάνε! Πάμε εκεί! Πάμε, να κλείστε! Δύο έχουν αλλάξει. Συλλογή τους.
Μήτρο να ανέβουμε ρε, να ανεβάζεις λίγο Μήτρο. Μέσα, σε διάστημα. Γύρνα, μπράβο. Τρίπλα, τρίπλα. Μπράβο. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα! Άντε γαμίσου! Που δεν σε ξαναμιλήσει μαλάκα! Άντε μαλάκα! Άντε και γαμίσου μαλάκα! Ας το διάλο! Ας τις μαγιές σου ρε πλάκα, κάνε τη δουλειά σου ρε. Μαλάκα θα που καλεύεσαι πλάκα! Το παίζεις και μάγκα ηλίθιε. Άντε γαμίσου τώρα, δεν μιλάμε τόση ώρα! Άντε γαμηθείτε! Πουλάτε για τρέλα! Σάκη σοβαρά, όλα κόντετ είναι, ένα βίντεο είναι όλα. Τόση ώρα είναι πυρι-πυρι, μας έχουν άλλοι στα αρχίδια ρε! Τρίπλα! Όχι ρε! Έλα! Όλοι φωνάζουν. Μπράβο ρε discount. Τόση ώρα δεν μιλάω, τώρα μόνο μιλάνε τώρα, μην γυρισκάς κεφαλός μου τώρα. Αλλά η μαγιά... Αλλά τόση ώρα αυτοί μιλάνε από εδώ και επηρεάζουν τώρα, κατάλαβες. Άντε το πεκιαστείτε στην τελική να πούμε τώρα. Καρτασάκι, λίγο πιο δώρε παλικαράκι μου. Να σε καλά βρω. Já te έφαγε σίγουρα Τι είπαμε, Δεν ξέρω, μόνος το έπαιξε. η μύτη του τρέχει. Ηρεμήστε λίγο, ηρεμήστε, παίξτε καθαρά. Έχετε χώρο, κάντε και κάτι. Όλοι βρέχει να δούμε. Όλοι βρέχει να δούμε.
Αυτό που λες. Αυτό που λες. Αυτό που λες. Και κουφάλα με το ποδήλατο. Στάντα. Πάει από εδώ, πήγε από την άλλη. Ποιος ήρθε και σε μανούριασε απέναντι στον παράζ. Κουφάλα ο Τσάμις. Ήρθε με το ποδήλατο, κοιτάει μία από εδώ, πήγε από την άλλη. Να παρκάρει το ποδήλατο, να μπεις μέσα στο άλλο. Κόρνερ είναι, κόρνερ. Και άνοιξε με το Sorry αδελφέ, λίγο. Μια ψηλή. Αθήνα σου λέει. Σου παίρνει ο Ξανθός και αυτό. Ναι, εντάξει. Πάω λίγο να δω. Σου παίρνει καλά είναι. Εγώ τώρα μικρός έπαιζε και στα 5-5 δεν ποτέ. Αλλά τέρμα στα 5 ήταν πολύ καλό και φάει μόνο 14 γκολ. Και 4 ομάδες έχουν τα ρούχα έτσι. Στο Λιραγλέ μου. Αλλά και για τα ρούχα. Ξέρω μαλάκα λίγο. Δεν είναι αγαπημένο φίλο. Άρα, φράκ. Τώρα τα μάθες από κονέκια σε πάνω. 4 κατσάκια το μήνα δεν είσαι σοβαρά. Εσύ 5 θα το παίρνεις. 4 κατσάκια το μήνα είσαι σοβαρά. Έτσι είναι για πέρυσι. Δεν θα μας είναι 4 κατσάκια. 95 κιλάρα μαλάκα για αυτό το μόνο γύρω. Ένα ποντό στο Τζαγκάν και πολύ. Αλλά το κάνει. Πού να παίξει. Δεν είναι παίξει. Ευχαριστά, βρε, την παραφωνία μου μέσα. Έλα ρί. Έλα ρί. Όχι ρε, όχι. Όχι ρε, πίνω. Ναι, πίνω. Πάτα από το πίνω. Όχι, δεν είναι στα τέτοια, είναι στα στήρα, εγώ είμαι στην κάμερα. Να μην γυρίσει. Αγκαλιά το παίκτη, αγκαλιά. 300 ευρώ. Δεν έχει σχέση. Άμα θες θα μιλήσω εγώ. Εντάξει, για πάμε τώρα. Τη λύση.
Δεν έχετε να χάσετε τίποτα, παίξτε ελεύθερα. Δεν έχετε να χάσετε τίποτα, παίξτε ελεύθερα. Παίξτε ελεύθερα, δεν έχετε να χάσετε τίποτα. Πάμε Χάτζη, πάμε αυτοκίνητο. Μπράβο! Κάντο ρε. Στην γωνία του πλάσα. Αυτό το πράγμα γιατί το κάνει ρε μαλάκα συνέχεια πάντα πλασέσει. Και το σουτάρει να το τελειώσει. Καλημέρα Στάθος, όλους τους συνεργάτες, καλημέρα σε εσένα, όλους τους ακροατές του Φλάς 91-4. Άλλη μια Κυριακή μας βρίσκει στο γήπεδο, παρέα και συντροφιά μαζί σου. Εδώ από το Δημοτικό Καναμπελοκήπο, το οποίο να επισημάνουμε κι άλλη μια φορά ότι είναι σε κάκιστη κατάσταση, με πολλά μπαλώματα, με πολλές τρύπες. Θα έλεγα Στάθη ότι κινδυνεύει σωματική κυριότητα των παιχτών. Πραγματικά μπαλώματα. Να παραστάθεί ότι στο γήπεδο ο τίτλος του κέντρου δεν φαίνεται, διότι είναι μπαλώματα και η άσπρη γραμμή, η περιμετρική, ο τίτλος απουσιάζει από το χώρο του γήπεδου. Τώρα, ναι, στο δεύτερο λεπτό, πριν καλά ξεκινήσει ο αγώνας, ο Στέφανος Απολεκύπος και έμπειρη ομάδα του Αθηναϊκού, έτσι, η οποία έχει πρωταγωνιστικούς στόχους. Πάμε! Αυτή τη στιγμή ο Χατσάβας στην Μάρα τι τα χάσει. Πάρα το ρε Χάτζι ρε. Χατσάβα και στο 40 πριν από 3 λεπτά με τον Αβαζά, διπλασίασε τα τέρματά της σε ένα παιχνίδι που δεν είναι διεκδική Δάφνης Πυρετάς. Σαφώς ο Αστέρας Απολεκύπων έχει την πρωτοβουλία της Νήσων. Επαναλαμβάνω, έμπειρη ομάδα, πολύ καλή ομάδα. Είναι λυπηρό για τον Αστέρα Απολεκύπων να το βλέπουν να παίζει στο β' τοπικό στάδιο. Ακριβώς. Έτσι, πολύ σωστά. Νομίζω ότι είναι περαστικός από την κατηγορία Αστέρας. Άλλωστε, στην ποιοτική ομάδα που έχει, βοηθάει και το γήπεδο το οποίο είναι πολύ μικρών διαστάσεων και το γνωρίζουν οι άνθρωποι εδώ που προπονούνται καθημερινά. Άθλια κατάσταση, ναι, το επαναλαμβάνουμε. Όχι, όπως πέρσι Στάθη λέγαμε για το Μαρόκο το οποίο είναι κάκιστο, φέτος τα λέμε για το γήπεδο της Τριαδίας και του Αστέρα. Σαφώς. Έτσι βέβαια, γι' αυτό είμαστε εδώ, γι' αυτό είμαστε παρόντες. Καλημέρα. Περάσει μια πάσα. Φίλοι, πάνε, πες. Μπράβο. Πάμε εκεί να γίνει το λάθος. Μπράβο! Έξω με μένα! Πάμε, ανεβαίνουμε όλοι!
Έτσι είναι η Καμίλα, δεν βλέπει την καπόρα. Μπράβο, το πήρες, Κίκη, το πήρες! Το πήρες, Κίκη! Μπράβο, μπράβο, Τι λέει? Άμα θες ήδη. Ποιος? Δεν ξέρω, πού να ξέρω, εμείς εδώ είμαστε. Απλά πράγματα τα λεπτά. Τώρα μέχρι το 3-0 μετά να αρχίσετε λίγο να ηρεμείτε. να τρέπεσαι! Άντε βρε μαλάκα που πας και καλά σου κλε! Άντε μαλάκα! Πάμε ρε κόκκι! Μπράβο, μπράβο, πάμε! Κάτσο! Κάτσο άλλο, άλλο! Παρά βγήκε αλλαγή. Είδα τον άλλο εδώ στην κερκίδα και τον έμοιαζε και νόμιζα να αυτός. Βλέπεις έναν που κάθε μπροστά. Τον έμοιαζε ρε και δεν κοίταξα μέσα και νόμιζα είναι αυτός και λέω τον έβγαλα αλλαγή. Δεν θα πάλι κάνει. Άντε μπράβο ρε, έλεσε και να πάω μαλάκα! Άρα με τα αριστερά να μας κλάσει στα αρχίδια. Εδώ τα γράφουμε, Εντάξει τώρα είπα να είμαι ήρεμος αλλά δεν γίνεται. Μας μου σπάει στα αρχίδια να. Θα κάνουμε μοντάζ. Τι έγινε αυτός, τι ληστής είναι αυτός? Θα βάλουμε κατευθείαν την εκτέλεση της φάσης. Πίστεψο! Τόσο πολύ που το πίστεψε. Τρομάξαν. Ωραίος, στρως την μπάλα, μπράβο. Α, μάρε, ποιος την παίρνα τι πάσα κάνει. Ήταν και πίσω από το κέντρο, τον έβγαζες, μιλάμε. Σαν τη Λίβερπουλ εχθές, τρία κόρνερ χτύπησε στον Βίλα. Δώσε κάτω ρε μαλάκα! Δώσε το χέρι τουλάχιστον! Δώσε το χέρι τουλάχιστον! Δεν τρέπεσαι καθόλου! Σε σκέψαν καλή, απλά άμα την έκανε πιο ψηλή θα μπορούσε. Πάμε Πέτρο! Μπράβο, Κυριάκο! Μπράβο!
Στολή δεν τους έκανε. Στολή του τερματοφύλακα δεν τους έκανε. Για να είχε πρόβλημα διαιτητής. Εδώ γιατί έπεσε ο Γιούρα, τι έγινε, εδώ μόνος του έπεσε. Ναι, το ξέρω που είσαι μόνος του, γιατί, ζωτιστικέ. Ήρεμα, από κάτω, από κάτω. Παίξε με βάχα. Τι βουλάτε ρε την μπάλα. Πάμε Βασιλάκη, πάμε Γιάννη, πάμε! Μπράβο! Μπράβο! Άρα Γιαννάκη, μη σταματάς! Ιορδάνη. Δεν δίνεις το φάουλ και γίνεται γκολ, μαλάκα. Μαλάκα. Πλάκα. Μετά σας δέρνουν. Κοκοριόκο. Άμα πας σε κανένα χωριό που δέρνουν, τότε θα καταλάβεις πώς είναι εκεί που δέρνουν. Μπάλα, μπράβο Γιου, μπράβο έπαιξε! Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Εγώ τον είδα στο βουνό, αρκούδες κυνηγούσε. Μπράβο, Πρέπει να βάλω πολύ 33. Πασαράκα θα! Μπράβο! Όχι ρε, που στην κάρτα. Και στον γκολ φάουλ ήταν μαλάκα. Για το κόκκινο που σε μιλάει τώρα. Αυτή και στο 3-0 μυαλό δεν πάει. Θέλουν κανονικό ακόμα αυτό. Μάτω θα σε πει και το πείμα σιγά σιγά. Όχι. Πονέρε. Α, ευτυχώς πρόλαβε. Και πάλι πονέρε. Δώσε. Με μία. Κίτρινη. Έλα, κάρτα. Κάρτα. Άντε. Έτσι. Για την κάρτα πολύ πάθος έβγαλες. Πολύ πάθος έβγαλες μαλάκα για την κάρτα. Μπροστά δεν σφύριξες. Τι πήγες να τη βάλεις στο Λάκα.
Είναι καθυστερημένη εντελώς. Είναι εντελώς καθυστερημένη. Καθυστερημένη εντελώς. Δεν πειράζει, Μπίλη, πάμε, άντε. Κώστα, χτενίσου όμως. Χτενίσου λίγο. Για το Σταύρο, για το Σταύρο. Για το Σταύρο. Για το τράβηξε. Αν το τράβηξε. Μπράβο, Μίτσο, μπράβο, πάμε. Πάρε! Μπράβο. Μπράβο, Δεν καλή κάθεται ήταν, αλλά παίζει και άμυνα. Τίποτα βρε, παίζε, τι είναι αυτό τώρα, εντάξει. Παίξε. Γέμισε. Offside είσαι. Γι' αυτό δεν την πέρασε μεγάλη, ήταν offside τώρα. Έλα ρε. Το πιο κοντά που ήρθαν στην περιοχή ήταν αυτό τώρα. Α, έχει αγώνα μετά. Βλέπεις. Αυτό μας βάλαν πρωί, έχει αγώνα μετά. Το σιγά ήρθαν από τώρα για τις 3.30. Όχι, δεν θα έχει κι άλλο σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μήπως έχει κανένα τύπο. Μήπως έχει κανένα κατηγορία. Ό,τι. Την άλλη εβδομάδα με προβολής. Πάμε ρε Πετράκη. Πάμε Γιάννη, πιο καλά. Ζήτα ένα, ζήτα ένα. Να Κώστας, να Κώστας. Έλα Κώστας.
Γιατί αγωνιάζεις, υπάρχει άλλο γήπεδο. Δεν θα περνούσε κιόλας. Δεν θα περνούσε κιόλας η μπάλα. Καλά που βγήκε κόρνερ, δεν περνούσε. Ναι, Είχε προλάβει και καλύψει ο αμυντικός. Ή πιο μπροστά έπρεπε να την ανοίξει ή έπρεπε να μπει κι άλλο μέσα. Να μπει κι άλλο μέσα. Μάλλον το δεύτερο δεν χρειάζεται, να μπει κι άλλο μέσα. Να μπει κι άλλο μέσα. Αφού πήραν οι άλλοι, γυρίσαν και πήραν μέτρα. Να τραβήξει τον παίκτη. Σταύρο! Πόρτα! Κύριε! Τι λέμε! Κλείσε την πόρτα! Γκολ, γκολ, γκολ! Μπράβο Κυριάκο! Μπράβο ρε Κυριάκο! Μπράβο ρε παλικάρια, μπράβο! Μπράβο ρε μαγκάκια! Τι, δεν έβγαλε κάρτα. Έφαγε κάρτα, αυτό τη σήκωσε. Δεν μπορεί να πήρε. Μπράβο Κυριάκο, μπράβο! Το νου σου καλά το λέει, μη φας κανένα μαρκάρισμα, ναι. Και στην τελική 60 λεπτό είναι, σε κανένα δεκάλεπτο βγάλει τον κιόλας. Και να τον προφυλάξεις. Στο 60 είμαστε, σε κανένα δεκάλεπτο το πολύ βγάλει τον κιόλας, θα τον προφυλάξεις. 4-0. Πάντως, άσχετα που είναι σωστή η κάρτα, δεν υπάρχει πιο μαλακία κανονισμός από αυτό το πράγμα. Ας τον άλλο να ευχαριστηθεί το πανηγύρι. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο! Το δεξί κλείσε! Το δεξί δεν έχει αριστερό! Μπράβο! Δεν στο βάλω, είναι φάουλ. Καθαρά και έξω από την μπάλα! Με Κυριάκο θα βγάλει. Μάλλον. Όχι. Όχι, δεν βγάζει. Στόπερ. Βάζει τους μικρούς. Δεν βγάζει. Το Θεόφιλο. Θεόφιλος. Ναι. Μήπως δουλεύει ο Θεόφιλος. Μήπως δουλεύει ο Θεόφιλος. Μήπως δουλεύει. Δεν γυρνάει! Μπράβο, μπράβο! Πάρτινα έτσι. Μπράβο. Πρέπει να δουλεύει ο Θεόφιλος, γι' αυτό το βλέπω πάει κατευθείαν από διτήρια. Μήπως, μπορεί και να... Τι δουλεύει. Τα φέρνω. Αλλά αυτός βράδυ να δώσω. Α, πάει στα αντέκια, μήπως ζητάει πάγο, μήπως χτύπησε πουθενά. Πάμε εκεί, πάμε! Ωραία Γιούρα. Δεν ήταν φάουλ δηλαδή. Όχι ρε, αυτό εντάξει δεν τρέχει τίποτα. Όχι ρε, δεν ήταν φάουλ.
Αυτό δεν ήταν φάουλ, αυτό ήταν Κυριακή πρωί. Τα άλλα είναι φάουλ. Μπράβο ρε Μητσάκο, δεν πειράζει. Καλά πάει. Καμπελάνε κιόλας ρε μαλάκα. Αυτοί ναρκωτικά πίνουν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τοξικομανείς είναι αυτοί να μας τρελάνουν μάλλον. Ναι. Έλα, καλημέρα. Φώναξε λίγο. Μας χαζέψουν αυτοί, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν ακούγεσαι καλά. Α, καλά ακούγεσαι. Κλασική ελληνική νοοτροπία. Πού κάτσε. Α, δεν είσαι σύμπη. Όχι, από αυτή τη μεριά από εδώ πέρα έρχεται. Έλα παστέλο σέντρο. Το έβαλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε, έξω ρε, κόρνερ είναι. Την έβγαλε. Ναι. Λίγο πιο δυνατό ήθελε. Τι πάμε το 4-0. Ναι. Έγινε. Το λέμε, ναι. Ωρε φίλε. Χωρίς φάουλ, δεν το κλεισέ του. Όχι. Εντάξει βρε, και το πρώτο και το δεύτερο. Άιντε τώρα. Άιντε τώρα. Επειδή κερδίζουμε δεν δίνεις. Μπράβο Βάχα. Κίτρινη! Κάρτα! Άιντε! Αυτό δεν είναι κάρτα! Όχι ρε φίλε. Σχεδόν τη σταμάτησε εκεί, άμα την έδιωχνε λίγο μακριά, αυτό θα ζητήσει. Δεξιά σου. Μπράβο. Βασιλάκη, ζήτα Βασιλάκη. Φόβος. Αυτός που έκανε φάουλ, αυτός έπεσε ρε. Ναι, αυτός που κάνει φάουλ έπεσε κιόλας. Μπράβο, δεν κάνει. Σταμάτησε γιατί όλοι τα κόβουν. Άιντε, πάμε. Μπράβο. Πόσο είναι 4-0 είναι. Ναι. Θα μπορούσε να είναι και 5. Ναι. Και παραπάνω. Εγώ το μήχανο. Έλα Πασκάλ. Μπράβο, δεν πειράζει. Μπράβο ρε, μπράβο. Πρώτη ευκαιρία στο 70. Έλα Γιούρα. Ένας. Μεγάλος. Έξω το σταμάτησε, δεύτερο. Κίτρινη. Όχι δεν είναι έτσι. Κίτρινη στο παίκτη του Αστέρα γιατί έπεσε. Αυτά θα μας τρελάρουν εδώ πέρα. Μας χαζέψουν. Η πρώτη φάση κάνα στο 78 και τι να πω ρε πούστη.
Μας τρελάνουν ρε φίλε, δεν υπάρχει περίπτωση. Σταύρο βρήκε κανένα κηλικείο μες στο γήπεδο. Μπράβο. Μπράβο ρε μικρέ, μπράβο. Μπράβο. Και με το πέσιμο καλό έκανες. Γιατί βιάζεσαι, γιατί Δημήτρη βιάζεσαι. Ποιος ο λόγος. Δεν πειράζει. Πάμε Γιάννη, δεν πειράζει, πάμε! Χωρίς φάουλ. Την ακούμπησε ο άλλος, γι' αυτό τ' άφησε. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Μπράβο, τώρα θα κερδίσει να πάρει τη θέση. Κοιμισμένη. Αυτά έλεγα να παίξω τα αποδυτήρια ρε. Κερδίσουμε σου να πάμε τρίτη. Πάρ' τον τόρτο σου. Ναι. Πάρ' τον τόρτο σου τώρα. Μην είναι και τα λιράκι μην έχει. Όχι, δεν τον κράτησε καθόλου. Τελείωσε η φάση. Έλα ρε Δώσε καλά την μπάλα. Πάνε μικρό, πάνε μικρό! Μπράβο. Αλλαγή. Αλλαγή. Δεν πειράζει, πάμε! Στις 5 φορές έδωσε μια αλλαγή. Αργή βγάζεις Κυριακό. Είναι λογική αλλαγή, είναι η κάρτα τώρα, δεν είναι κανένα μαρκάρισμα Τώρα τώρα. με 4-0 τώρα με το Αλλά ξέρεις τι, Μπράβο Κυριάκο! στη φάση πάνω χωρίς πρόθεση μπορεί να γίνει ένα μαρκάρισμα για τα λάθος όλα αυτά τζάπα δεύτερη κάρτα. Μπράβο Κυριάκο! Να είναι 1-0 το μάτς, να πεις ότι δεν το βγάζω γιατί θα με κρατήσει την μπάλα στο κέντρο. Πάει ο Βάχα πιο πίσω τώρα. Έτσι! Πέναλτι! Τον άρεσε μέσα λέει. Συμφώνησε. Άντε, γεια. Κίτρινη ήτανε! Πράσινη ήταν, δεν είδες καλά. Όχι, κάρτα στο καρόι! Ευχαριστώ.
Ναι. Μπράβο μικρέ, μπράβο. Offside είναι, offside. Ωραίο. Ήταν. Έχει κάνει μπροστά. Είναι από όσο στα κρουσιά του τα έκανε. Τι έκανες το Βοηθάτε μου στις ναι. Δεν μπείτε. Άλλαξε ξανά. Πάρε Γιάννη, πάρε. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Πέταρε. Μπορεί να γίνει. Κι άλλος πίσω, κι άλλος πίσω, κι άλλος πίσω. Γκολ! Καλό ήταν αυτό, πρέπει να. Καρά, έφυγες αλλαγή ρε μαλακά, δεν φτάνει. Άγαμη σου, έβαλες και γκολ, φύγε. Πάνε για μπάνιο. Offside. Εντάξει, αυτοί παίζουν Α1. Τώρα που πήγαν να κατηγορήσουν, βλέπω εκεί, έχει πιο λίγο κόσμο. Ναι, εννοείται. Πίσω ένα δε. Δεν συνδέω. Δεν έφυγε. Μπράβο! Μπράβο! Κάτω. Όχι ρε, κάτω εσύ ρε. Καλό παιδιά, μπράβο. Hey!
Αυτά τα παράλληλα. Τι να κάνουμε Offside έδωσε καταρχήν. Offside έδωσε. Offside τι άλλο. Έτσι νόμιζα, δεν ξέρω. Out. Ήταν τη σημαία του παράδειγμα. Και το out έτσι. Ο άλλος του πάτησε και πήγε του δώσει στο χέρι τον τέρμα. Η απειρία και η παιδεία. Χριστός! Μπράβο! Άλλαξε! Άλλαξε! Γεμίστε! Στέφανος! Εκεί! Μπράβο, έτσι! Μεγάλη κάτι! Μπράβο! Δεν ήταν φάουλ αυτό. Παίζει. Μπράβο! Ρε μαλάκα τα με τον πάτο σου! Έκανε τη μαλακιά, πλάκα! Είναι που δεν έχουν του Αστέρα τα παιδιά, ήθος και έχετε εσείς. Όλοι ασχολούνται μαζί σου, πλάκα! Όλοι μαζί σου θα έρθουν τον ουρανό! Θα σε βρέξει καλά! Όταν σε φτύγουν νομίζω ότι βρέκει! Πώς ήταν 5-12-16. Πες μου και τον άνθρωπο της αλλαγής μου, για να μείνουμε εδώ. 5-12-16, το 5 είναι ο Παπαδονησίου. Τι λες? Πώς λένε? Το 5 είναι. Ο Χριστός. Άσε, μπω στο φίλο αγώνους. Ναι, κόλλησα. Το 5 είναι Παπαπροδρόμου. Μπράβο. Καραμίχα, και το 16. Ο μικρός που μπήκε. Πίσω. Ο Σταύρος. Σταύρο, Κοβιτίδης. Καρανίκας. Ο Καρανίκας είναι το 12. Το άλλο που μπήκε ο πρώτος από ο μικρός από εκεί είναι ο Κοβιτίδης. Κοβιτίδης. Ναι. Θα βάλει κανένας στην τίποτα άλλο, δεν βλέπω. 7 λεπτά, ναι. Σοφάρης Τριανδρία. Η Σοφάρης Τριανδρία. Αν μην κερδίσει και 2-0 Τριανδρία, γιατί από εκεί πρέπει να πει κατάλληλα.
Πού είσαι Νικό? Όχι ρε που. Πάνω από 35 είναι. Ποιος? Εκεί πρέπει. Ποιος? Εκεί κοντά πρέπει. Το 88. Για μέτρα. 36. Μαζί μου είναι. 36. Μαζί μου. Μας ο πιο μεγάλος που βλέπεις είναι η ώρα που παίζει το 4, 21. Από την ελληνική. Ναι. 21. Είναι όλοι μαζί της Μεσβήτης Αυκαρπίας. Είναι όλοι μαζί της Μεσβήτης και απλά είναι πιο χαμηλή, πιο κάτω στη Σαμβίτα και έτσι. Είμαστε θηγατρικοί και καλά της νύχτας. Να, το 12 το βλέπεις. Το 16. Από εκεί ο άλλος εκεί. Όλα πιτσιρίκι. Τρίτη ηλικίου. Ο τέρμα. Τρίτη ηλικίου. Μπράβο, το δεξιμπάκ που έχει το μικρό. Τους είπαμε, οι μαλάκες μας βάζουν πρωινά. Έχουμε παιδιά, έρθα 3 παιδιά, γράφουν διαγώνισμα μαλάκα στο φροντιστήριο. 3 βασικοί. Μέσο όρο έχουμε εμείς 18 χρόνους. Και δεν παίρνει κανείς ευρώ. Εννοείται. Για το κάνω. Αυτός είναι 20. Όχι, το 6 είναι. 16 είναι αυτό. Καρανίκας που είναι. Ο άλλος είναι στον πάγκο. Δεν είναι. No, άρεσε το γράφει. Αλλά 100% δεν σωστά. Παίξαν 2-3 χρόνια. Μπράβο ρε, μπράβο. Φυγάμε στο γάμο και τότε. Βγήκα πέρσι. Όχι. Είναι. Κοιτάξτε, Το δεν είναι κάρτα. αλλά να κάνω πιο. Ας αφήσω να πεις παίχτες έξω για να λάβουν Στην παράταση. όχι, δεν του ξεκινήσει το μάτι. Όχι ρε μαλακά, στην παράταση δεν χάσατε. Ναι, άλλο αυτό. Ναι, αλλά χωρίς 3 βασικούς μας. Γι' αυτό την ψωνίσαμε φέτος και λέμε όχι, να ανεβάσουμε. Δεν πάει ρε μαλακά. Δηλαδή να έχεις τους αμπελέτους 5 εβδομάδες. Δεν γίνεται. Πάντα το καταλάβουμε κάποια στιγμή. Δεν γίνεται. Μία πρέπει να είναι σε όλα. Μία. Ένωση αμπελοκήπων, τέλος. Αμπελόκηπη, σκέτο. Και παλιά και εκείνα. Πιάνεις όλους μέσα. Παλιά μαλάκα πήρε και λεφτά. Τώρα δεν υπάρχει άλλη. Μπράβο, μπράβο. Στο 87. Να σου πω κάτι. Αν δεν βρεις να μην δες πολλά πράγματα, πιστεύω ότι τελικά δεν σου καλά να πας σαν σύμβαση. Η συγκεκριμένη. Τι μιλάτε ρε μαλάκα. Πώς δεν τρώει. Υπάρχει προπονητής. Αν δεν τσιρίζαν σου, εγώ έτσι που σου είδα γιατί άρχισαν να νευριάζουν τη μικρή. Πώς το λένε αυτό να ρε. Ο Ζηρίδης, ναι. Πώς το λέει. Πώς το λέει. Στείλε κάνα βαζάκι ρε εκεί στη γειτονιά, στείλε τίποτα. Εκεί! Δικιά μας! Ναι, στοπ! Ανέβα κι άλλο! Εσύ ρε Μπόγο, τι είδες? Έπεσα, είδες, σκόνταψε στη γραμμή μάνα, το είδες. Σκόνταψε τη γραμμή το παιδί, το είδες. Λογικό. Αφού είναι λακκούβα. Ναι, Στάτη, σ' ακούω. Ναι.
πράσινα μου βγει. Άρε Στάθη, πολύ ωραία τα λες και μας κρατάς πολύ ωραία και με τις μουσικές επιλογές, αλλά και με τα χωρατά που δίνεις και ένα νόημα παραπάνω στην καθημερινότητα, πέραν του αγωνιστικού, να υπάρχει ο χαβαλές, να υπάρχει η επικοινωνία. Πέμπτο γκολ για τον Ασταρανολοκήπο με πέναλτι στο 87, σαν να την Κουζηρίδη εκτέλεσε ο Ήρκης και το 5-0. Να πούμε ότι η Μακεδονία έχει ευκαιρίες για να συγκρίνει τον γκολ της τιμής. Και αυτή τη στιγμή στο 90 ακριβώς ο coach Σαφουδίδης σημειώνει τη λήξη του αγώνα. Τελικό λοιπόν από εδώ από το Δημοτικό.